Μπράβο, πέσα για το κόλλε, μπράβο Πασχάλη. Πάρουμε χάρη, να πάρουμε λασκά. Μην πιάσει Άλκη, μην κολλάς και εσύ με το λασκά. Κοτσό! Όχι! Πιο δυνατά θα δώσει. Να την κολλήσουμε. Μπράβο, Πετσά. Τρέχα Σταύρο! Τσαπ, το 9! Μπράβο, Σα! Τόσο ωραία πάσα, άντε! Ας κάνουμε μια του πάνω να γυρνάει. Μπράβο, Άλκη, πάμε ξανά! Πέτσας, πίσω Ζακ! Εσύ Μάρια στο παίκτη σου. Άντε! Μπράβο! Άστον αυτόν, το μασκάρει ο Μάριος. Τέλειο! Μπράβο! Μπράβο σε όλους! Δεν μετράει για assist. Καταλάβεις τώρα. Όχι τώρα τη μεγάλη Πετσά. Μπράβο, Μόρις. Χρήστε! Σταύρο το πίσω σου! Μία! Γύρνα! Γύρνα και εσύ, γύρνα! Μεγάλη! Πίσω! Κάνε το κούσι! Ματίας πήγε! Μπράβο Ζακεστήρη! Χωρίς φάουλ! Πιστά είμαστε! Μπράβο παιδιά! Μάριε, δεν αφήνεις. Πάμε, δώσ' το θέλω. Γύρνα. Μπράβο Αραφά! Λίγο πιο δυνατά. Μαρκάρετε τους παίκτες σας. Τσαπ, μην τον αφήνεις. Ένας με έναν! Μάριες πάνε, όχι. Τρέχα Ματίας. Δες πας Παναγιώτη! Το κίνησε! Είναι μέσα Άλκη! Τσαπ, ήρεμα. Κότσο!
τα boss. Δεν παίζεις με τον Μπολ. Winger. Είναι Λάσκα. Πάνε Κότσο. Ματίας. Ήρεμα Κούση. Άλλη να μην επέκτης, Άρη. Μάρη, έχεις πίσω παίχτη. Θεοδόση, κατέβα, βοήθα το Μάριο. Την πάσα, Ματίας. Θεοδόση, την πάσα. Πίσω θα δώσει, πίσω θα δώσει. Σε φαίνεται μια ώρα. Γύρνα. Μπράβο, καλώς. Ζακ, τι περιμένεις. Ωραία, εκεί μείνετε Ματίας. Κότσο, μη γυρνά. Μείνες αυτή την πάσα, τη συνέβη τώρα το κήπεδο μια ώρα. Μετά το πέτσα. Καταλαβαίνεις. Μάριε, σου φεύγει. Μάρι, στον παίκτη. Σταύρο, εσύ στον παίκτη αριστερά σου. Πάμε. Σας έφυγε. Μάρι. Έλα, μην σταματάμε. Έλα, εσύ. Και φύγε μέσα. Μάρι, πάρε δυνατά. Κάνε τη. Ένα. Πάμε μέσα. Δυνατά. Μπράβο. Αριστερά έξω. Έξω. Πασκάλη, στο πέναλτι. Γέρνετε γρήγορα. Στοπ, πάνω, έλα. Πασκάλη, πολύ ωραία προσπάθεια. Στο πέναλτι μετά, διαμόνια. Ήρεμα, Κότσο. Ξανά πέσα από το μέλλον. Yes. Μαζί είστε. Καλό. Μείνετε εκεί όμως. Σαμουήλ. Μείνετε εκεί. Σαμουήλ, σε μιλάω. Μείνετε εκεί. Κότσο, ανέβα. Πάρει δυνατή πάσα. Πασχάλη, χαμήλωσε. Τον παίκτησα, τον παίκτησα. Σου αφήνεις πολύ φόρο. Άντε ρε, μέρα, πάει τώρα να κάνουμε μια υποδοχή. Άντε. Έτσι υποδοχή. Έτσι. Εκεί πάνε, Σαμ. Τσαπ. Άντε, Ασκαρίνη. Ένας από τους δύο. Τη μέσα πάσα. Μία. Οδήγησε. Μπράβο. Εσύ Θεό, πάτε. Κότσο. Έλα Σαμ, τρέξε. Μία έφυγε. Φύγε. Πάσα στην πάσα, τρέξε Κότσο. Πάλι. Μπράβο. Ωραία. Μάρι στο παίκτο. Ωραία, έλα Πασχάλη, σίγα τη μέσα πάσα. Για ποιον? Έλα μπροστά, άντε! Για μας. Αλλαγές. Ο Πασχάλης, ο Ραφαήλ και τα Μπος. Ένας γύρνα, είσαι μόνος για λίγο.
βοήθηση. Τυφτήκατε όλοι πλέοντε. Γύρνα. Σταύρος. Λάσκα, έλα. Ο Σταύρος. Σταυρό. Σας λέει. Κάνε να βοηθήσεις. Ράπια. Σάβου Μιχάλη. Έλα γρήγορα, έλα. Έλα να μαρκάρουμε, έλα ζωηρά. Ξανά. Μην αφήνετε να περάσει. Εκεί κότσο, ξανά. Ματίας, δες. Παίρνα, παίρνα. Τώρα. Ηρεμήστε, Κότσο, ανέβα μαζί με τον Ματία στην επίθεση για λίγο. Κότσο, για λίγο στην επίθεση, για λίγο τώρα. Καλή. Σαμ στο παίκτη στο 11. Λίγο πιο δεξιά να πάρεις πάρα λίγο. Δεξιά. Έλα Ζακ. Πάμε Κάτσας. Έλα ρε Ζακ, έλα ρε Ζακ. Σαμ, εκεί πέρα δεν έχεις λόγο. Αφού η μπάλα είναι εδώ, πάνε στο 11. Γύρνα, έχεις Ματίας. Ματίας. Βοηθήστε. Το παίκτη σας. Μπράβο Άλκη. Μάρι. Όχι είναι πολύ. Έτσι, μπράβο Κύρου. Έζουμε. Το δώσει εκεί στο παίκτη, Άμυνα. Άιντε. Ξανά. Μπάλα. Παιδιά. Και έτσι κάνω εγώ. Έλα ρε. Για αυτούς θες. Για αυτούς θες. Θα το κάνεις κύριο Άκη. Ζητήστε. Δημήτρη, το σώμα σου. Πέτσα κι εσύ. Φύγε πέτσα. Έλα. Κάντο. Σούταρε ρε Άλκη. Σταύρο εκεί. Θέσεις. Έχω δύο, Άκη. Καλλιλικήθηκε και μόνος του. Γύρνα. Σαμούη, βοήθα τον. Μπράβο. Μην δώσει. Έχει αλλαγές. Ο Ζακ, ο Πέτσας, ο Άλκης και ο Χάρης. Μιχάλη αριστερά. Τροφές, Ραφαήλ, Μιχάλη, Πασχάλη. Δώσε Κυρού. Παίζουμε.
Εντάξει, άμα το πες, το πες. Θέσεις πίσω. Τρέξτε. Σταύρο, δες παίκτες, θα σου φύγει. Πάμε Μιχάλη. Εκεί στρατό. Όσοι πάνε θα πάει ο Τσάπ πίσω. Μπορείς να γίνει Ραφά. Έξω. Μπράβο. Εκεί έλα, πάνε. Έλα. Και φύγε. Δώσε, γρήγορα. Γύρνα. Εκεί. Στην πάσα, Κότσο, τρέξε. Μπράβο Παναγιώτη. Κούση με σου φύγει. Ωραία. Να πάει ο Τσάπ, στο παίκτη. Μίλα του Λάσκα. Δυνατά. Μπράβο Ραφαήλ. Άντε βρε. Καλή, έλα λίγο. Ματίας, πάνε στο κέντρο. Ελάτε. Ψηλά το κεφάλι, δες! Μπράβο Πασχάλη, να κάνουμε γκολ. Μπράβο σε όλους. Το δώσει βοήθα τον. Άντε πάλι αυτή η πάσα. Απ' την άλλη ο Σταύρος, γύρνα! Φύγε Σταύρο, φύγε. Μπράβο Ιάσονα. Έλα, την είχε στον Άκη. Άκη, είχες. Το κάλεσε. Εκεί τρέξε Κούση, πάρτε πάλι. Εδώ δεν έβγηκε μπάλα, τρέξε. Ήρεμα, Ιάσον, εγώ. Έτσι, όταν βγαίνουμε, κλείσε την έξω πάσα. Χαρή! Εντάξει, την έξω. Χαρή! Τρέξε, άρχισε στο κενό. Έλα, Λασκαρί, στο κενό. Όχι, δεν το έκανα γι' αυτό, το έκανα γιατί νόμιζα ότι την ομάδα Να κλέψουμε, ρε. κάνανε αυτή την Μπράβο, Πέτσα. Παίξε. Μπράβο, Πέτσα. Ράκη. Άντε τώρα που είναι συνέχεια. Ναι, και έτσι θα παίξει 2-20 λεπτό. Θυμηθείτε. Να τρέχει πάρα τα μπος. Θα τα βρούμε, Είσαι εδώ πέρα, όμως σε 2 λεπτά παίζει. Έλα, δεύτερη μπάλα. Πασχάλη έτοιμος. Διονύση, πάνε. Κότσο εκεί στην πάσα, τρέξε. Σαμουήλ, ανέβαλε. Έλα, Χάρη, οδήγησε. Τι περιμένεις πίσω, σε μαρκάρω. Βγαίνετε πίσω, πάρτε παίκτες, Κότσο, Σαμουήλ, βρείτε παίκτες. Ματίας, μην περπατάς. Έλα. Πασχάλη, είδα και στο κοινό. Πάρε και Δεν αφήνω, μην γυρνάς πλάτη. Μύρε, βάζ' το πάρει.
Γύρνα. Μία. Έχει παίκτη! Πάρει, όχι εκεί αγόρι. Να πάρουν θέση! Ανεβείτε λίγο. Σταύρο, κουράστηκες να βγεις. Πάρτε παίκτες. Κούση, πίσω σου έχεις παίκτη. Φύγε. Πίσω να πεις, ωραία. Άλλαξε. Δεν αφήνεις Στράτο. Θέσεις. Διονύση, έλα. Κούσης. Κέντρο, βοήθα, Κότσο. Μία. Σε μαρκάρει Μάκη. Έξε κάθετα. Κούση, έλα λίγο. Στράτο, έλα, Μάρια, πάνε. Σε πιέζουν πάρα πολύ. Και κάνεις και μου κάνεις μεγάλη, αλλά μου είναι συρτή. Πάνε στη θέση. Αλλάξτε με τον Ιάσο. Τι κάνω κάτι που στη Ρουμανία. Τι κάνει στη Ρουμανία πάνω. Ένα μισθό με εδώ. Να πάω. Εκεί έχετε δύο παίκτες, Ματίας, κατέβα. Μπροστά. Κότσο! Έλα, γεια σου, κομμάτι! Εκεί μείνετε, Πάμε, Κότσο. Πάλι. Δύο παίκτες. Κούστη. Σταύρο, πρέπει να γυρίσεις. Κότσο. Δες το Σταύρο. Μάτ, έλα, Ματία. Κότσο!
Δες. Καλή. Πάνε κέντρο. Τι. Κότσο, έλα λίγο. Σέντρα. Έρχονται ο Πασχάλης, ο Δημήτρης και ο Ιάσονας. Κέντρο. Κέντρο. Εσύ, ο Καλινικίδης και ο Ματίας. Και ο Θάνος, όχι. Ο Ματίας πάνε επίδεση. Γύρνα! Φουτ! Δεξί πάω! Σταύρο, έλα. Κούση, έλα. Στρατό, πάρ' το μπέκ, ήρθε. Ξανά, κοτσό, μην σταματάς. Κουράστηκες. Άρχι! Με το δεξί! Έχει κι άλλο μαθητό. Ωραίο. Άλλαξε. Έλα. Καλή. Μπράβο, Εμίλ. Μείνε εκεί, μείνετε εκεί. Ξανά, πιονίστε πάνω. Πάμε, Μιχάλη, πάμε. Λάσκα. Ραφαήλ, κάτσε και να βγάλεις το Λάσκα μόλις εκεί. Γιάνκη, εσύ βγες, Λάσκα μείνε. Ραφαήλ, Λάσκα στο κέντρο. Κότσι θα λαχάλασε στο καρλεμέ. Θα λαχάλασε στο καρλεμέ. Ήρεμα! Πάρτε και φύγεις. Πάλι, δώσε μάχη. Κρατάτε να λες σε τρεις. Τι να κάνεις ρε Χάρη εκεί μέσα. Μπράβο Μιχάλη, μπράβο τα μπος. Σήκω τώρα, δώσε. Μπράβο Πέτσα. 1-2. Εσύ. Εκεί καλή. Μπράβο. Κότσο δικό σου ήτανε. Κομπόνι. Σέντρα. Έλα Λάσκα. Coach. Πάνε πίσω με το Coach. Ραφαήλ. Coach.
Κέντρο, και οι τρεις και στο κέντρο. 8. Θέλω κι άλλο. Μείνε, στράτο μέσα. Και στρέξει ο Θάνος. Περνάει. Καλή, πάνε στην άμυνα. Έλα. Πάνε εσύ. Καλή, έλα λίγο. Άμα δεν πεις μετά τέρμα. Τελευταία φάση να λέω κι εγώ. Όχι ρε, πάρ' το συστήμα σου ρε. Κρύο θέλω εγώ ρε. Εδώ, όλοι εδώ. Δώσ' τα χέρια σας.